ένα χαρτέτο. Είναι μία λαμπρή ηλιόλουστη στη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι στο πάρκο. Θα πετάξουν χαρταετό. Ο Τζόρτζ θα πετάξει το χαρταετό πρώτος. Ο Τζόρτζ τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά ο χαρταετός δεν πετάει. Τζόρτζ, λάθος τα κάνεις όλα. Έπρεπε να τρέξεις πιο γρήγορα. Τώρα είναι η σειρά μου. Η Πέπα τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Αλλά και πάλι ο χαρταετός δεν πετάει. Όσο γρήγορα και να τρέξετε, ο χαρταετός δεν θα πετάξει, γιατί δεν φυσάει αέρας. Θα χρειαστεί να περιμένουμε μέχρι να φυσήξει λιγάκι, παιδιά. Κοιτάξτε, αρχίζει να φυσάει. Τώρα που φυσάει, ο αετός μπορεί να πετάξει. Ο άνεμος είναι αρκετά δυνατός τώρα. Ο άνεμος είναι πολύ δυνατός τώρα. Τζόρτζ! Πέπα! Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς γουρουνάκης πετάει το χαρταετό. Ζήτω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο μπαμπάς γουρουνάκης ξέρει να πετάει χαρταετό πολύ καλά. Ναι, είμαι ειδικός εγώ στους χαρταετούς. Πρόσεχε τα δέντρα. Μπορεί να πιαστεί πάνω τους ο χαρταετός. Μην ανησυχείς. Ξέρω τι κάνω. Πω. Ο χαρταετός του μπαμπαγουρουνάκη πιάστηκε σε ένα δέντρο. Οχ, όχι. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Ο μπαμπάς θα το κατεβάσει. Ζήτω! Ναι. Προσέξτε, ένας μεγάλος νερόλακος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Μπορούμε να πηδήσουμε στο νερόλακο. Έλα. Όχι, δεν θέλω να γεμίσετε λάσπες. Κάντε πίσω, παιδιά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μπαμπά γουρουνάκι. Ξέρω εγώ τι κάνω. Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Λίγο ακόμα, μπαμπά. Μπαμπά γουρουνάκι, παρά είσαι βαρύς για αυτό το κλαδί. Ανοησίες. Ξέρω πολύ καλά πόσο βαρύς είμαι. Ορίστε. Ζήτω. Ο μπαμπάς γουρουνάκης έσωσε το χαρταετό. Πω. Γέμισαν όλοι τους λάσπες. Σιγά, λάσπη είναι. Ευτυχώς ο μπαμπάς γουρουνάκης δεν χτύπησε. Και ξέμπλεξε το χαρταετό από το δέντρο. Ζήτω! Μαμά, τώρα που γεμίσαμε λάσπες να πηδήσουμε μέσα στο νερόλακο. Εντάξει, λοιπόν. Δεν πρόκειται να λερωθείτε περισσότερο. Και νομίζω ότι ο μπαμπάς θα ασχοληθεί με το πλύσιμο. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Τα χοροπηδητά μέσα στους νερόλακους είναι εξίσου διασκεδαστικά με το πέταγμα του χαρταετού. Ποδήλατα. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζόρτζ οδηγούν τα ποδήλατά τους. Τι ωραία κολοκύθα, μπαμπά γουρουνάκι. Ο μπαμπάς γουρουνάκης είναι πολύ υπερήφανος για την κολοκύθα του. Μόνο κολοκύθες μπορώ να καλλιεργώ. Μάλλον επειδή λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Έλα, Τζόρτζ. Τάνι!
η Σούζη, η Ρεβέκα! Η Πέπα και οι φίλοι της, ο Ντάνι Σκυλάκης, η Σούζη Προβατίνα και η Ρεβέκα Κουνέλη οδηγούν τα ποδήλατά τους. Ο Τζόρτζ οδηγεί το τρίκυκλό του. Ο Τζόρτζ πάει πολύ αργά. Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Αν τρέξουμε στην κολοκύθα του μπαμπά, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην πέσουμε πάνω της. Ο μπαμπάς θα στεναχωρηθεί πολύ αν μας πάσει η κολοκύθα του. Μη φοβάσαι, Πέπα. Παραβγαίνουμε. Η Πέπα και οι φίλοι της παραβγαίνουν ως την κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Hey, το νου σας στην κολοκύθα μου. Ζήτω. Πέπα, πρόσεχε. Η κολοκύθα του μπαμπά. Συγγνώμη, μπαμπά. Κοιτάξτε τον Τζόρτζ, πάει τόσο αργά. Το ποδηλατάκι του Τζόρτζ είναι για μωρά. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Ναι. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα. Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Ναι. Θα λέμε σε λίγο. Γεια. Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδηλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα. Τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι. Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι! Η Πέπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες! Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα! Α, ναι! Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης! Α, ναι! Αχ, τα κατάφερα! Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με! Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου! Ντάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε! Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου! Κοιτάξτε με! Ζήτω! Τρέχουμε στην κολοκύθα του μπαμπά! Πέπα, πρόσεχε! Η κολοκύθα μου! Θα τους κερδίσω! Η Πέπα δεν προσέχει που πηγαίνει. Πω, η Πέπα έλειωσε την κολοκύθα του μπαμπά Γουρουνάκη. Συγγνώμη που έλειωσα την κολοκύθα σου, μπαμπά. Δεν με νοιάζει για την κολοκύθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εσύ είσαι καλά. Στο μέλλον πρέπει να προσέχεις που πηγαίνεις. Σου το υπόσχομαι, μπαμπά. Ωραία. Τέλος πάντων, τώρα που έσπασε η κολοκύθα, μπορώ να την κάνω κολοκυθόπιτα. Λατρεύω την κολοκυθόπιτα. Και αφού η κολοκύθα του μπαμπά είναι τόσο μεγάλη, η κολοκυθόπιτα που θα φτιάξουμε θα φτάσει για όλους. Κυπουρική. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε! Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος! Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτεύω αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μία μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μία. Ω, ναι.
Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μια μικρή μιλίτσα σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μιλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μιλιά σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού, παππού, θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο, φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού! Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι! Τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει. Ναι, διάλεξε εσύ, Τζόρτζ. Διάλεξε ένα καρότο. Παππού, νομίζω ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζόρτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Είναι άσαυρος. Ο Τζόρτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο. Χαζούλη, Τζόρτζ. Οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζόρτζ, έλα εδώ, γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια.
Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Ωχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζόρτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Είναι ράιδα των δαδιών. Η Πέπα και ο Τζόρτζ τρώνε το αγαπημένο τους φαγητό. Σπαγκέτι. Πολύ φασαρία κάνετε. Τελείωσα. Τώρα θα βρούμε την ησυχία μας. Τι είναι αυτό? Είναι ένα δόντι. Πας βρέθηκε μέσα στο πιάτο. Πέπα, δεν πας να κοιταχτείς τον καθένα. Είναι το δόντι μου. Γιατί μου έπεσε όμως? Μη στεναχωριέσαι, Πέπα. Είναι από τα πρώτα δόντια. Αυτά τα δόντια πρέπει να πέφτουν. Θα φυτρώσει καινούριο, μαμά. Ναι, βέβαια, Πέπα. Αυτό σημαίνει επίσης ότι θα σου κάνει επίσκεψη νεράιδα των δοντιών. Είναι νεράιδα των δοντιών? Ναι, είναι νεράιδα των δοντιών. Αν βάλεις το δόντι κάτω από το μαξιλάρι σου απόψε, θα έρθει στο σπίτι η νεράιδα. Η νεράιδα θα πάρει το δόντι και στη θέση του θα αφήσει ένα στραφτερό κέρμα. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω νεράιδα των δοντιών. Εσύ τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις, Τζόρτζ? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Γρήγορα, Τζόρτζ, ώρα για ύπνο. Δεν θέλουμε να χάσουμε την νεράιδα των δοντιών. Πριν πάνε στο κρεβάτι, η Πέπα και ο Τζόρτζ βουρτσίζουν τα δόντια τους. Πέπα, τι κάνεις εκεί?
Βουρτσίζω το δόντι μου για να είναι ωραίο και καθαρό για την αεράδα των δοντιών. Η Πέπα δεν βλέπει την ώρα να πάει στο κρεβάτι. Η Πέπα βάζει το δόντι της κάτω από το μαξιλάρι για την αεράδα των δοντιών. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, μπαμπά. Καλή σας νύχτα, γουρουνάκια μου. Τζόρτζ, εγώ δεν θα κοιμηθώ. Να μείνουμε και δυο ξύπνοι όλη νύχτα να δούμε την αεράδα των δοντιών. Πολύ αργή αυτή η αεράδα τελικά. Η αεράδα των δοντιών κάνει πολλή ώρα να έρθει στο σπίτι. Πού είναι η αεράδα των δοντιών? Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Είναι η νεράιδα των δοντιών. Τζόρτζ, ακούς τίποτα? Όχου, Τζόρτζ. Α, ο θόρυβος ήταν ο Τζόρτζ. Ήταν τόσο κουρασμένος που αποκοιμήθηκε. Δυστυχώς ο Τζόρτζ δεν μπορεί να μείνει ξύπνιος. Εγώ όμως μπορώ. Εγώ θα μείνω ξύπνια και θα δω την νεραϊδούλα. Εγώ δεν πρόκειται να κοιμηθώ. Η νεράιδα των δοντιών ήρθε. Αλλά η Πέπα αποκοιμήθηκε. Γεια σου, Πέπα. Θες να ανταλλάξεις με αυτό το κέρμα το δόντι σου? Τι ωραίο καθαρό δόντι. Ευχαριστώ, Πέπα. Καληνύχτα. Πέπα, Τζόρτζ, ξυπνήστε! Είναι πρωί! Τι! Δεν με πήρε ο ύπνος! Ήρθε τελικά η νεράιδα! Όχι! Ας ρίξουμε μια ματιά κάτω από το μαξιλάρι. Α, κοίτα, Πέπα! Η νεράιδα των δοντιών ήρθε και σου άφησε ένα κέρμα! Ζήτω! Σε πήρε ο ύπνος ή είναι η ιδέα μου? Μπορεί να με πήρε ο ύπνος λιγουλάκι. Την επόμενη φορά θα μείνω ξύπνια και θα δω την αεράδα των δοντιών. Πάρτι μασχέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ κάνουν πάρτι μασχέ στο σπίτι. Όλοι οι φίλοι τους είναι καλεσμένοι. Η Πέπα έχει ντυθεί νεράιδα πριγκίπισσα. Και ο Τζόρτζ έχει ντυθεί δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Να και οι φίλοι της Πέπα. Η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κυλάκης, η Ρεβέκα Πουνέλη και ο Πέντρο Πόνι. Ναι. Η Σούζη φοράει τη στολή της νοσοκόμας. Γεια σου, Σούζη. Ναι. Γεια, κύριε Γουρουνάκη. Χαίρομαι που ήρθε η νοσοκόμα. Τώρα γύρισες από το νοσοκομείο. Α, δεν είμαι αληθινή νοσοκόμα. Στα ψέματα το κάνω. Πολύ καλό. Μπαμπά, ποιον έχουμε εδώ? Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Μιαού. Είμαι μάγισσα. Εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Ναι. Είμαι κλόουν. Πολύ αστείο. Εσύ τι είσαι, Ρεβέκα Κουνέλη? Είμαι καρότο. Φανταστικό! Περάστε! Σας περιμένουν μια νεράιδα πριγκίπισσα και ένας δεινόσαυρος. Γεια σε όλους! Γεια σου, Πέπα! Γεια σου, Σούζη! Είμαι η πριγκίπισσα Πέπα. Πρέπει να υποκλίνεσαι όταν θες να μου μιλήσεις. Γεια σας, μεγαλειοτάτη! Ναι! Είμαι η νοσοκόμα Σούζη. Ανοίξτε καλά και κάντε α! Α! Ναι! Είμαι κλόουν. Κάνε μας κάτι αστείο. Ρεβέκα, γιατί σου ντυμένει καρότο? Μ' αρέσουν τα καρότα. Δεινόσαυρος. Τι τρομερός δεινόσαυρος. Η Πέπα καμαρώνει μπροστά στον καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο όμορφη από όλες? Εσύ είσαι, Πέπα. Μιαου. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου. Είμαι μια νεράιδα πριγκίπισσα. Κι εγώ μάγισσα. Μιαου. Έχω και μαγικό ραβδί. Μαγικό ραβδί έχω κι εγώ. Θα σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο.
Δεινόσαυρος. Πω, ο Τζορτζ φοβήθηκε την ίδια του την εικόνα στον καθρέφτη. Χαζούλη, Τζορτζ, κοίτα. Εσύ είσαι στον καθρέφτη. Παιδιά, ήρθε η ώρα να αποφασίσετε ποιος έχει φορέσει την καλύτερη στολή. Θέλουμε ένα γκρίτι. Αφού το πάρτι είναι της Πέπα, ίσως πρέπει εκείνη να κάνει τον γκρίτι. Είμαι κριτής, είμαι κριτής. Μπαμπά, τι είναι ο κριτής? Ο κριτής αποφασίζει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Αχ, ωραία! Η Πέπα θα αποφασίσει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Σούζι, να δω τη στολή σου, παρακαλώ. Είμαι ένας ακόμα, Σούζι. Κάνω τον κόσμο καλά. Πολύ καλά ένας ακόμα, Σούζι. Τώρα ο Ντάνι. Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Τώρα η Κάντι. Μιαου. Είμαι μάγισσα. Μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ, νεράιδε πριγκίπισσα, και θα σε κάνω κι εγώ βάτραχο. Παιδιά, παιδιά. Συγγνώμη, μαμά. Ποιος είναι μετά? Είμαι ο κλόουν. Πλάκα έχει. Και η Ρεβέκα? Είμαι καρότο. Υπέροχα. Και ο μικρός μου αδερφός, ο Τζορτζ, είναι ένας τρομερός δεινόσαυρος. Είναι πολύ καλές οι στολές όλων σας. Ζήτω! Τώρα πρέπει να διαλέξεις τον νικητή. Α, ναι. Και η νικήτρια είναι... η Πέπα. Πέπα, δεν γίνεται να διαλέξεις τον εαυτό σου, αφού είσαι κριτής. Όχ, δεν γίνεται. Πρέπει να διαλέξεις άλλο νικητή. Εντάξει, κερδίζει το καρότο. Ζήτω! Ευχαριστώ. Η Πέπα λατρεύει τα πάρτι μασκέ. Όλοι λατρεύουν τα πάρτι μασκέ. Κυνήγι θησαυρού. Η γιαγιά και ο παππούς Γουρουνάκης ετοιμάζουν κυνήγι θησαυρού για την Πέπα και τον Τζορτζ. Η γιαγιά Γουρουνίτσα σχεδιάζει το χάρτη του θησαυρού. Ο παππούς Γουρουνάκης θάβει το θησαυρό σε ένα μυστικό σημείο στον κήπο. Παππού Γουρουνάκη, τελείωσες. Η Πέπα και ο Τζορτζ έρχονται όπου να είναι. Όχι πανικός, γιαγιά Γουρουνίτσα. Η Πέπα και η οικογένειά της είναι εδώ. Γρήγορα, παππού Γουρουνάκη, είναι εδώ. Σχεδόν τελείωσα. Μόλις πρόλαβε να τελειώσει ο παππούς Γουρουνάκης. Γιαγιά Γουρουνίτσα, ήρθαμε. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γεια σας, μικρούλια μου. Παππού Γουρουνάκη. Παππού Γουρουνάκη. Γεια και χαρά σας, λεβέντες. Πέπα, Τζορτζ, θα βγούμε για κυνήγι θησαυρού. Κάπου μέσα στο κήπο είναι θαμμένος ένας θησαυρός. Ουάου, θησαυρός. Πού είναι? Πρέπει να ψάξετε να τον βρείτε. Να, ο χάρτης του θησαυρού για την Πέπα. Και ο Τζορτζ μπορεί να φορέσει το πειρατικό μου καπέλο. Στις διαταγές σου, καπετάν Τζορτζ! Ο χάρτης είναι λίγο δύσκολος. Μπαμπά, μπορείς να βοηθήσεις? Φυσικά, Πέπα. Είμαι πολύ καλός στους χάρτες. Ναι, πράγματι είναι δύσκολο. Μπαμπά Γουρουνάκη, τι βλέπω. Κρατάς το χάρτη σου ανάποδα. Ναι, το ξέρα, το ξέρα. Εύκολο είναι. Ο κόκκινος σταυρός δείχνει που είναι ο θησαυρός. Σε ποιο σημείο όμως του κήπου είναι αυτές οι δύο μιλιές? Δεν ξέρω. Να σας δώσω ένα στοιχείο. Ναι, γιαγιά. Το πρώτο στοιχείο είναι σε ένα μπουκάλι. Μα πού είναι το μπουκάλι? Εγώ το βλέπω. Η Πέπα βρήκε το πρώτο στοιχείο. Ένα μήνυμα μέσα σε ένα μπουκάλι. Κοιτάξτε όλοι! Να το μπουκάλι! Μπράβο σου, Πέπα! Για να δούμε τι γράφει το μήνυμα. Ω, ένα μήνυμα από έναν πειρατή. Μαμά, μπορείς να διαβάσεις το μήνυμα του πειρατή? Αυτός ο πειρατής έχει πολύ κακό γραφικό χαρακτήρα. Ο γραφικός χαρακτήρας του πειρατή είναι μια χαρά. Όχι, δεν βγάζω καθόλου τι λέει. Μα ο πειρατής το λέει καθαρά. Ακολουθήστε τα βέλη. Ακολουθήστε τα βέλη.
Ο Τζόρτζ βρήκε το δεύτερο στοιχείο. Ξυλαράκια σε σχήμα βέλους. Κοιτάξτε, δείχνει προς εδώ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ακολουθούν τα βέλη. Κοίτα, Τζόρτζ, ένα κλειδί. Η Πέπα βρήκε το επόμενο στοιχείο. Ένα κλειδί. Μπράβο, Πέπα. Τώρα πρέπει να βρεις το σεντούκι του θησαυρού και να το ξεκλειδώσεις. Μα δεν υπάρχουν άλλα στοιχεία. Δεν ρίχνεις καλύτερα μια ματιά στο χάρτη? Κοίτα, Πέπα, υπάρχουν δύο μηλιές πάνω στο χάρτη. Έχει μια μηλιά εδώ και εδώ έχει μια μηλιά. Άρα ο θησαυρός πρέπει να είναι εδώ. Ας ρίξουμε μια ματιά. Πω πω, δεν φαίνεται να έχει κάτι εδώ μέσα. Ω, σταθείτε, κι όμως κάτι είναι εδώ. Wow, θησαυρός! Ζήτω! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Έχω το κλειδί για να το ανοίξω. Δεν το πιστεύω. Χρυσά κέρματα. Πρέπει να αξίζουν μια περιουσία. Είναι πολύ καλύτερο. Δεν είναι χρυσά κέρματα, είναι σοκολατένια κέρματα. Και υπάρχει από ένα σοκολατένιο κέρμα για όλους. Ζήτω! Η Πέπα και ο Τζος λατρεύουν τα σοκολατένια κέρματα. Όλοι λατρεύουν τα σοκολατένια κέρματα. Γιαγιά, παππού, είναι το καλύτερο κυνήγι θησαυρού στον κόσμο. Τα γενέθλια της μαμάς Γουρουνίτσας. Σήμερα η μαμά Γουρουνίτσα έχει τα γενέθλιά της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφερε το πρωινό της μαμάς Γουρουνίτσα στο κρεβάτι. Χρόνια πολλά, μαμά Γουρουνίτσα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έφτιαξαν μια κάρτα γενεθλίων για τη μαμά Γουρουνίτσα. Χρόνια πολλά, μαμά. Τι υπέροχη έκπληξη για τα γενέθλιά μου. Σε περιμένουν και άλλες εκπλήξεις. Φάε το πρωινό σου τώρα, με την ησυχία σου. Νόστιμο. Γρήγορα, έχουμε να κάνουμε πολλές ετοιμασίες. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε μια τούρτα γενεθλίων για τη μαμά Γουρουνίτσα. Μένει μόνο να βάλουμε πάνω τα κεράκια. Ένα, δύο. Έρχομαι. Η μαμά Γουρουνίτσα τελείωσε κιόλας το πρωινό της. Έρχεται η μαμά. Όχι, δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα. Ποιος είναι? Η μαμά είμαι. Μπορώ να μπω? Όχι. Μήπως μου κρύβετε κάποιο μυστικό εσείς? Όχι, τίποτα δεν σου κρύβουμε. Αλλά δεν μπορείς να μπεις. Κατάλαβα. Μαμά Γουρουνίτσα, δεν πας να χαλαρώσεις στο καθιστικό? Καλή ιδέα ακούγεται. Αφού έχεις γενέθλια. Εντάξει, Πέπα, νομίζω ότι ξέρω που είναι το καθιστικό. Να, ένα ωραίο περιοδικό. Ευχαριστώ, Πέπα. Να σου βάλω και καλή μουσικούλα. Ευχαριστώ, Πέπα. Χρειαζόμαστε τον ίδιο αριθμό κεριών με την ηλικία της μαμάς. Ένα, δύο, τρία. Πω, δεν φτάνουν τα κεριά που έχουμε. Μπαμπά, πόσο χρονών είναι η μαμά? Έλα να σου πω στο αυτή. Wow, είναι πολύ μεγάλη. Λοιπόν, νομίζω ότι τα τρία κεριά είναι μια χαρά. Η τούρτα γενεθλίων της μαμάς Γουρουνίτσας είναι έτοιμη. Ζήτω! Πρέπει να κρεμάσουμε τις γυρλάντες στο καθιστικό. Γεια σου, μαμά. Εδώ είστε όλοι. Είχα αρχίσει να βαριέμαι λίγο. Μαμά, θες να πας μια βολτίτσα στον κήπο μας? Μήπως έχω κι άλλη επιλογή? Όχι. Γεια σου, μαμά. Άντε, καλή βόλτα. Θα σου πούμε εμείς πότε μπορείς να μπεις. Είχα ξεχάσει πόσο κουραστικό πράγμα είναι τα γενέθλια. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης, η Πέπα και ο Τζόρτζ στολίζουν το καθιστικό. Πλάκα έχει! Η γιαγιά και ο παππούς Γουρουνάκης ήρθαν στα γενέθλια της μαμάς Γουρουνίτσας. Χρόνια πολλά, μαμά Γουρουνίτσα! Δεν θα περάσεις μέσα. Δεν μπορώ να μπω μέσα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης, η Πέπα και ο Τζόρτζ ετοιμάζουν εκπλήξεις για τα γενέθλιά μου. Τι ωραία. Τα λέμε σε λίγο. Γεια! Μαμά, θέλεις να έρθεις μέσα τώρα? Ευχαρίστως. Κλείσε τα μάτια σου.
Κράτα τα μάτια κλειστά, μαμά. Ένα, δύο, τρία. Άνοιξε τα μάτια σου. Χρόνια πολλά, μαμά μου. Τι υπέροχη έκπληξη. Φύζα τα κεράκια τώρα και κάνε μια ευχή. Μαμά, μαμά, ανοίξε το δώρο σου. Μπορείς να μαντέψεις τι είναι. Δεν έχω ιδέα. Άνοιξε το να δεις. Α, τι όμορφο φόρεμα. Είσαι πανέμορφη, μαμά. Όμως πρέπει να το φορέσεις στο κατάλληλο μέρος. Τι είναι αυτά? Δύο εισιτήρια για το θέατρο. Απόψε. Ευχαριστώ. Της μαμάς Γουρουνίτσας της αρέσει πολύ το θέατρο. Και η γιαγιά Γουρουνίτσα και εγώ θα κρατήσουμε τα μικρούλια μας. Ιουπί! Τι σούπερ γενέθλια. Είμαι η πιο τυχερή μαμά σε όλο τον κόσμο. Και η πιο όμορφη. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο. Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος Δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Α, με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδελφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδελφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα,
Πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για τον μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Γκο! Κι άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίζεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Μουσικά όργανα. Η μαμά Γουρουνίτσα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης τακτοποιούσαν το σπίτι. Η μαμά Γουρουνίτσα και εγώ βρήκαμε αυτό το παλιό κουτί στη σοφίτα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έχει μέσα? Όχι. Είναι γεμάτο μουσικά όργανα. Wow. Είναι λίγο παλιά και σκονισμένα. Ατσού! Αυτό είναι το βιολί που έπαιζα όταν ήμουν μικρούλα. Μαμά, μπορείς να μας παίξεις βιολί? Έχω να παίξω πολλά χρόνια. Έλα, μαμά, σε παρακαλώ, παίξε. Ελπίζω να μην τα έχω ξεχάσει όλα. Μπράβο! Σίτο! Μαμά, να παίξω κι εγώ βιολί. Κράτα το έτσι. Ναι, μαμά. Πω, δεν νομίζω ότι ο ήχος του πρέπει να ακούγεται έτσι. Θέλει να δοκιμάσει και ο Τζόρτζ. Κράτα το έτσι, Τζόρτζ. Ούτε αυτός ο ήχος φαίνεται να είναι σωστός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις βιολί. Πέπα, ίσως τα καταφέρεις καλύτερα με αυτό το τύμπανο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό ακούγεται καλύτερα. Η Πέπα λατρεύει να παίζει τύμπανο. Υπέροχα. Ναι, ακούγεται πολύ ωραία. Να το παλιό ακορντεόν του μπαμπά Γουρουνάκη. Αυτό το έπαιζα στη μαμά Γουρουνίτσα όταν γνωριστήκαμε. Ω, μπαμπά Γουρουνάκη. Τον θυμάμαι καλά αυτόν τον σκοπό. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει ακορντεόν τώρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ. Το ακορντεόν είναι πολύ δύσκολο. Τζόρτζ, το ακορντεόν είναι σχεδόν τόσο δύσκολο όσο και το τύμπανό μου. Εντάξει, Τζόρτζ. Ίσως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρούλης για να παίζει ακορντεόν. Μπαμπά, τι άλλα όργανα υπάρχουν μέσα στο κουτί? Μόνο αυτό το κόρνο. Να δοκιμάσω. Πρέπει να φυσήξεις πολύ δυνατά. Αυτός ο ήχος δεν είναι σωστός. Είναι αδύνατον. Νομίζω ότι κάποτε έπαιζα κι εγώ κόρνο. Αυτός ο ήχος δεν είναι καθόλου σωστός. Μπορεί να χρειάζεται κάποιος ψηλός και δυνατός σαν εμένα. Ούτε αυτός ο ήχος είναι σωστός. Έχει δίκιο η Πέπα. Είναι αδύνατο να παίξεις. Δεν πειράζει, μπαμπά Γουρουνάκη. Μια χαρά είναι και το ακορντεόν. Παίζεις θαυμάσια. Ναι, παίζω αρκετά καλά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Κι εγώ θα παίζω βιολί. Κι εγώ θα παίζω το τύμπανό μου. Η μαμά Γουρουνίτσα παίζει βιολί. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζει ακορντεόν. Η Πέπα παίζει τύμπανο. Ο Τζόρτζ όμως τι όργανο θα παίζει? Ο Τζόρτζ φυσάει το κόρνο. Η μαμά δεν μπορούσε να παίξει κόρνο, αλλά ούτε ο μπαμπάς μπορούσε. Ακόμα κι εγώ δεν μπορούσα. Να όμως που ο Τζόρτζ μπορεί. Thank you.
Μας χαρευόμαστε. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στην κρεβατοκάμαρα της μαμάς και του μπαμπά. Τι είναι αυτό? Η Πέπα βρήκε ένα μπαούλο με παλιά ρούχα. Wow! Αυτό είναι το καπέλο του μπαμπά. Και αυτό το φόρεμα της μαμάς. Τζόρτζ, έλα να μας καρευτούμε να κάνουμε τη μαμά και τον μπαμπά. Να το καπέλο του μπαμπά. Να και το σακάκι του μπαμπά. Γεια σου, μπαμπά γουρουνάκι. Τώρα είναι η σειρά μου. Αυτό είναι το φόρεμα της μαμάς. Και αυτό το καπέλο της μαμάς. Μπαμπά γουρουνάκι, πού είναι τα παπούτσια σου? Χρειάζομαι παπούτσια κι εγώ. Τώρα πρέπει να γίνω όμορφη σαν τη μαμά. Η Πέπα βρήκε τα καλλιντικά της μαμάς. Αχα! Πρώτα λίγη πούδρα. Υπέροχα! Τώρα λίγο κραγιόν. Τι όμορφη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, μπαμπά γουρουνάκι, ώρα να πάμε στη δουλειά. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Τζόρτζ. Κάνω τη λάθος, κυρία. Πέπα, δεν θα μου πεις γεια σου? Δεν είμαι η Πέπα γουρουνάκι. Είμαι η μαμά γουρουνίτσα. Α, ναι, φυσικά. Γεια σου, μαμά γουρουνίτσα. Γεια σου. Αυτός είναι ο μπαμπάς γουρουνάκης. Τζόρτζ. Γεια σου και σένα, μπαμπά γουρουνάκη. Με συγχωρείτε, έχω πάρα πολύ δουλειά. Εμπρός. Ναι. Κάντε αυτό, κάντε εκείνο. Όχι, ευχαριστώ. Αντίο. Η Πέπα διασκεδάζει παριστάνοντας τη μαμά γουρουνίτσα. Αλλά ο Τζόρτζ έχει αρχίσει να βαριέται κάπως. Συγγνώμη, μπαμπά γουρουνάκι, σε λίγο τελειώνω. Ορίστε, αυτό ήταν. Πάμε, μπαμπά γουρουνάκι, πρέπει να δουλέψεις κι εσύ. Αντίο, μπαμπά και μαμά γουρουνάκι. Αντίο. Ο μπαμπάς γουρουνάκης σκάβει στον κήπο. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Τζόρτζ. Δεν είμαι η Πέπα. Είμαι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκης. Είναι εδώ γιατί θέλει να δουλέψει. Πολύ ευγενικό αυτό, μπαμπά γουρουνάκη. Αλλά να προσέχεις, είναι πολύ βαθύς ο λάκκος. Ελπίζω να μην σκάβεις φόραντας τα καλά σου ρούχα, μπαμπά γουρουνάκη. Θέλω να δορθονίζω δυνατά κι εγώ. Παγωτά για όλους. Παγωτά. Πέπα, Τζόρτζ, πρέπει να βγάλετε τα λασπωμένα ρούχα σας πριν φάτε. Είμαι η μαμά γουρουνίτσα και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκης. Είσαι σίγουρη? Ναι. Τότε, πού είναι η Πέπα και ο Τζόρτζ? Δεν ξέρουμε. Αχ, τι κρίμα. Έφερα να τους κεράσω το αγαπημένο τους παγωτό. Αλλά αφού δεν τους βρίσκουμε... Να είμαστε! Πέπα, Τζόρτζ, εδώ είστε. Ναι, μαμά. Κάναμε στα ψέματα ότι ήμασταν εσύ και ο μπαμπάς. Μας ξεγελάσατε, λοιπόν. Μάθημα μπαλέτου. Η Πέπα πηγαίνει στο πρώτο της μάθημα μπαλέτου. Αυτή είναι η Μαντάμ Γαζέλα, η δασκάλα του μπαλέτου. Εσύ πρέπει να είσαι η μικρή Πέπα. Εγώ είμαι η Μαντάμ Γαζέλα. Γεια σας, Μαντάμ. Ω, γλυκιά μου.
Καλώς ήρθες, λοιπόν, στο πρώτο σου μάθημα μπαλέτου. Θα έρθω να σε πάρω μετά. Για μαμά. Καλά να περάσεις. Να και οι φίλοι της Πέπα. Η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κυλάκης, η Ρεβέκα Κουνέλη και ο Πέντρο Πόνι. Παιδιά, από σήμερα έχετε νέα συμμαθήτρια, την Πέπα το γουρουνάκι. Τώρα, Πέπα, τρέξε να βρεις τους φίλους σου. Γεια σε όλους! Γεια σου, Πέπα! Παιδιά, αρχίζουμε με ντεμι πλιέ. Ντεμι πλιέ. Τώρα, ένα μικρό άλμα. Πετί ζετέ. Με χάρη και ομορφιά, πετίζετε. Χάρη και ομορφιά. Πετίζετε. Χάρη και ομορφιά. Το μάθημα μπαλέτου έχει πολύ πλάκα. Σηκώστε τα χέρια. Φανταστείτε ότι είστε πανέμορφοι κύκνοι. Για πείτε μου, πώς νομίζετε ότι κάνει ο κύκνος? Ναι. Ναι. Χάρη και ομορφιά. Η Πέπα λατρεύει το χορό. Όλοι λατρεύουν το χορό. Μαμά, μαμά, χορέψαμε όλοι σαν κύκνοι. Η Πέπα τα πήγε πολύ καλά. Έπρεπε να χορέψω όμορφα και χαριτωμένα. Ω, υπέροχα. Να σου δείξω πώς το έκανα. Έλα να πάμε σπίτι πρώτα. Εκεί θα δείξεις τον μπαμπά, στον Τζόρτζ και σε μένα τι έμαθες. Γεια σας. Η Πέπα και η μαμά Γουρουνίτσα γυρίζουν σπίτι. Μπαμπά, Τζόρτζ, ελάτε να σας δείξω πώς κάνουμε μπαλέτο. Είναι δύσκολο. Εύκολο ήταν για μένα. Αλλά για σένα, τον Τζόρτζ και τη μαμά θα είναι πολύ δύσκολο. Πρώτα βάζουμε μουσική. Ωραία. Τώρα, Τζόρτζ, μπαμπά και μαμά πρέπει να κάνουν το ότι κάνω εγώ. Η Μαντάμ Γαζέλα έλεγε περίεργες λέξεις και εμείς πρέπει να λυγίζουμε τα γόνατα και να πηδάμε. Α, πετίζετε. Μπαμπά, ξέρεις τις περίεργες λέξεις. Η μαμά Γουρουνίτσα και εγώ είμαστε πολύ καλοί στο μπαλέτο. Πρόσεχε, μπαμπά Γουρουνάκι. Το αγαπημένο μας ήταν το πάτετε. Κάπως αλλιώς τη θυμόμουν τη φιγούρα. Χαζούλη, μπαμπά Γουρουνάκι. Καλύτερα να αφήσουμε τον μπαλέτο στην Πέπα. Ναι. Είμαι τέλεια χορευτρία. Είμαι ένας πανέμορφος κύκνος.